Πώς θα κινηθούμε εμείς σήμερα? Εμείς θα κινηθούμε στα μονοπάτια του πολιτισμού, θα ακούσουμε τον ήχο των έργων, τη μουσική δηλαδή μπορεί να παίζουν στο μυαλό μας, έργα τέχνης. Θα κάνουμε ένα βήμα σε μια εκστρατεία αγάπης για τον αντιτσιγκανισμό. Θα διαβάσουμε ευρωπαϊκά βιβλία σε μια μικρή βιβλιοθήκη που έρχεται στην Ελλάδα και θα σκεφτούμε πόσο έχουμε αγαπήσει και το ελληνικό ροκ. Να είμαστε λοιπόν πρωινό Σαββάτου παρέα. Και μαζί θα βυθιστούμε και με την όραση και την ακοή μας στην τέχνη. Πάμε να ακούσουμε τον ήχο των έργων στο Πολιτιστικό Κέντρο Μελίνα Μερκούρη στο Δήμο Αθηναίων. Μία έκθεση, μία πρόταση που μας ζητά να ανοίξουμε τα μάτια και τα αυτιά. Ταυτόχρονα ειρήνη, μήπως πρώτα τα μάτια και μετά τα αυτιά. Και έτσι να κινηθούμε σε αυτό το φανταστικό κόσμο που έχεις δημιουργήσει. Καλή σου μέρα. Καλημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι θα είναι πρώτο, τι θα είναι δεύτερο. Είναι ένας χώρος, θα έλεγα σαν ένας κόσμος αυτή η έκθεση. Αυτό σκεφτόμουν σήμερα, πως είναι σαν ένας μικρό κόσμος, στον οποίο σίγουρα θέλω να δώσω οδηγίες χρήσης πέρα από το πώς να σκανάρει τον πίνακα. Βάλε μας όμως ραδιοφωνικά, κάνε μας έτσι την ξενάγηση. Μαζί μας η Ειρήνη Γκόγκουα είναι εικαστικός, έρχεται με αυτή την πρόταση. Είμαστε λοιπόν στο κέντρο Μελίνα Μερκούρη. Υπάρχουν οι πίνακες γύρω-γύρω. Έχω δει τα έργα. Και δίπλα QR code. Να κάνουμε τι? Να σκανάρουμε το QR code και μέσα από τα ακουστικά μας να ακούσουμε τον ήχο του έργου. Τον ήχο που έχουν συνθέσει οι συνθέτες, η μουσική, και όχι μόνο, οι οποίοι κάτι άκουσαν μέσα από αυτό που είδαν. Ειρήνη, ποιοι συνεργάστηκαν στο εγχείρημα? Ακούσαμε λίγο Κραουνάκη, γιατί είδα ότι το έργο σου Μαλεβός μίλησε περισσότερο στον Κραουνάκη και έδωσε εκεί τη μουσική. Αν ο ίδιος δεν το είχε επιλέξει, αυτό άκουγες εσύ όταν το δημιουργούσες το έργο? Όχι. Δεν άκουγα. Εγώ δεν άκουγα το Μαλεβό τον ήχο. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο ότι δημιουργούν διαφορετικές σκέψεις και διαφορετικούς ήχους. Υπήρχε μια ιδέα με αυτή την έκθεση όπως σκεφτόμουν, φανταζόμουν, πως θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον αν ένα έργο πάνω σε ένα έργο που θα επέλεγα ίσως εγώ να ακούσω πώς ηχεί για διαφορετικούς συνθέτες. Θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Ναι. Συνήθως οι δημιουργοί δίνουν στα έργα τους ονόματα. Και έτσι μας στέλνουν και ένα λεκτικό μήνυμα στους θεατές, είτε μας προκαλούν κάτι άλλο να σκεφτούμε, είναι ένας κόντρα τίτλος, είναι μια περιγραφή. Εσύ με ποια αφορμή σκέφτηκες ότι θέλεις να ακούσεις τα έργα, τον ήχο των έργων. Δηλαδή, μήπως από μικρή είχες διαπιστώσει ότι διαθέτεις συναισθησία και κινητοποιούνται μαζί έτσι πολλαπλώς και όλες οι αισθήσεις? Το καλό είναι ότι από μικρή δεν καταλαβαίνεις και πολλά πράγματα, ειδικά κάτι το οποίο όταν μεγαλώνεις δίνεις κάποια άλλη αξία, κάποια άλλη ονομασία. Θεωρώ πως είχα, γιατί η αλήθεια είναι πως τώρα με την έκθεση ανακάλυψα τον όρο συναισθησία στην πραγματική βάση. Υποτίθεται πως τα μικρά παιδιά έχουν πολύ πιο έντονα αναπτυγμένη συναισθησία, οπότε αν την έχω τώρα κατά κάποιο τρόπο, μάλλον το παιδί την είχα σε μεγαλύτερο βαθμό και με γεύσεις και με αρώματα. Μου θυμίζει τώρα η ερώτηση σου κάποιες καταστάσεις στα παιδικά μου χρόνια. Καθώς η τέχνη δημιουργεί αυτούς τους μοναδικά υπέροχους νέους κόσμους και βλέπουμε και ακούμε συνένωση. Εσύ ποιο μουσικό έργο ή σύνθεση τραγούδι θα ήθελες να ζωγραφίσεις όταν το ακούς, για να το αντιστρέψουμε? Κάλεσες τους συνθέτες να σου δώσουν τις μουσικές βλέποντας τα έργα σου. Εσύ ποια σύνθεση θα ήθελες να ζωγραφίσεις? Εγώ, ποια σύνθεση? Δεν μου έρχεται κάτι συγκεκριμένο τώρα στο μυαλό. Θα ήθελα να δοκιμάσω τώρα που το λες, γιατί ήταν ένας λόγος που σταμάτησα κάποια να ζωγραφίζω όταν ανακάλυψα πως ακούγα Ραχμάνινοφ στο δωμάτιο και όταν ήμουν φοιτήτρια.
και την ένταση που μου προκάλεσε και ήταν υπερβολικό αυτό, δηλαδή σταμάτησα να ζωγραφίζω γιατί αισθανόμουν μια πολύ μεγάλη ένταση. Από τη μουσική. Από τη μουσική, ναι, χωρίς να το καταλάβω. Ξαφνικά αισθάνθηκα την κατάσταση μου, οπότε για μεγάλο χρονικό διάστημα είχα σταματήσει να ζωγραφίζω και να ακούω μουσική. Τώρα το κάνω μόνο με αυτόν τον τρόπο, οπότε θα έχει πολύ ενδιαφέρον να δοκιμάσω πάλι αυτό αντίστοιχα. Δηλαδή να μην έχω κάνει καμία σκέψη και απλά να ακολουθήσω τη μουσική, να δω τι θα βγει. Μ' αρέσει πάρα πολύ, θα το κάνω. Και θα το ενημερώσω. Θέλω πολύ να την κάνουμε αυτή την κουβέντα, να σου πω εδώ ότι όταν είμαι σε χώρους τέχνης, στα έργα, εγώ σκέφτομαι την ιστορία, δηλαδή σκέφτομαι τι μπορεί να λένε τα πρόσωπα, ακόμα και τα αντικείμενα, η νεκρή φύση, και θα ήθελα να μπω. Πολλές φορές έχω έτσι αγαπημένους πίνακες που θα ήθελα να μπορώ μαγικά να μπω μέσα να κάνω μια βόλτα. Εσύ έχεις κάποιο έργο τέχνης το οποίο θα ήθελες να μπεις μέσα και να ζήσεις και να ακούσεις την ιστορία με μουσική πάλι, όπως μας προσκαλείς στον ήχο των έργων. Ιωάννα μου, να σου πω κάτι. Μέχρι τώρα δεν είχα σκεφτεί ποτέ να μπω σε ένα έργο μου. Φοβερό. Τώρα θα το σκεφτείς, θα μας ζωγραφίσεις. Αρκετά παραμυθένια. Απλά ξέρεις, είναι ένα έργο. Το πώς είμαστε εμείς τώρα, έτσι όπως το βλέπω, με φαντάζομαι να ξαπλώνω στην επιφάνεια αυτή την... Δεν έχει και εικόνα τώρα. Έχει έναν ουρανό από πάνω που θα ήθελα να βλέπω την ώρα που είμαι ξάπλα σε ένα ξέφωτο ανάμεσα στα δέντρακια που έχω κάνει. Θα μ' άρεσε πάρα πολύ σαν αίσθηση σε αυτό το πίνακα, γιατί μου φαίνεται πολύ αυτή τη στιγμή αυτός ο κόσμος αυτό θα έλεγα να μπω τώρα. Ίσως για να ξεφύγουμε. Πόσοι συνεργάστηκαν μαζί σου σε αυτό το εγχείρημα και σου χάρισαν τις μουσικές τους? 19 συνθέτες, έχω 19 πρωτότυπους ήχους και πρωτοσυνθέσεις. Είναι πολύ τιμητικό αυτό. Μου το προσφέρανε. Μου το προσφέρανε με όλους. Εγώ αισθάνθηκα πολύ αγάπη. Και εμείς για το χώρο που δημιουργείται στην έκθεση και για αυτό το συνδυασμό. Θέλω να σε ρωτήσουμε λίγο ακόμα. Θέλω να σε ρωτήσω, επειδή έχεις πολλές πατρίδες, αν ακούς την τέχνη διαφορετικά όταν είσαι στην άλλη πατρίδα, στη Γεωργία, από ό,τι ακούς την τέχνη στην Ελλάδα. Την τέχνη τους εννοείς, έτσι, φαντάζομαι. Ναι, και την τέχνη που δημιουργείς. Έχει σίγουρα διαφορετικό ήχο. Σίγουρα διαφορετικό ήχο. Διαφέρουν πολύ. Βέβαια, τώρα όσο αλλάζουν οι καιροί και όλο αυτό με τις μετακινήσεις των ανθρώπων, νομίζω πως αλλάζει και ο ήχος. Νομίζω πως επηρεάζεται πολύ και μου αρέσει πολύ αυτό το να ανακατεύονται, να διαμορφώνονται πάλι και τα οπτικά ρυθμικά, αλλά και τα ηχικά που με αυτό. Ειρήνη, το ξέρω ότι έχεις σπουδάσει οδοντιατρική και ήθελα πάρα πολύ να σε ρωτήσω, καθώς έχεις εργαστεί ως οδοντίατρος, εσύ πώς σκέφτεσαι τον εαυτό σου? Σκέφτεσαι ως καλλιτέχνη οδοντίατρος, ως οδοντίατρο καλλιτέχνη? Είναι δύο από πολλές προσωπικότητες που έχεις και πώς υπάρχουν όλα αυτά τα χρόνια? Συνυπάρχουν για μένα δύσκολα, γιατί θέλει αυτό που κάνω και αγαπώ. Θέλει αρκετές θυσίες και προσήλωση. Βέβαια, το λέω τώρα και ακούγεται δύσκολα, αλλά μου είναι πολύ ευχάριστο. Μου χαρίζει πολλά πράγματα, με γεμίζει. Στην οδοντιατρική θα έλεγα ότι βάζω την τέχνη μου, αλλά σίγουρα δεν συγκρίνεται. Αν μπορούσα να επιλέξω, χωρίς δεύτερη σκέψη, θα ήμουν μόνο στον κόσμο των χρωμάτων και ηλεκτρικής και των ήχων. Μέχρι αύριο ο ήχος των έργων. Θα προλάβουμε. Μέχρι τη Δευτέρα, τελευταία μέρα, θα έχω έτσι κάτι σαν αποχαιρετισμό, γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που ζω. Είναι πολύ όμορφο και ξέρεις, σκεφτόμουν χθες, μου κάνει ερώτηση τι κάνεις
Και λέω, κάνω αυτό που θέλω. Τι ωραία. Αυτό που επιθυμώ, δηλαδή, τι πιο ωραίο από αυτό να ονειρεύεσαι και να μπαίνεις σε αυτό που έχεις ονειρευτεί. Και η απάντηση στο τι κάνεις να είναι ουσιαστική και πραγματική. Ειρήνη, σε ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο Πολιτιστικό Κέντρο, λοιπόν, Μελίνα Μερκούρη, στο Δήμο Αθηναίων, ο ήχος των έργων, τα έργα τέχνης της Ειρήνης και οι μουσικές συνθέσεις σκανάρετε το QR code και ακούτε και βλέπετε. Απόλυτη συναισθησία τέχνης. Και εμείς τώρα θα πάμε σε σύντομο δελτίο ειδήσεων και σε πολύ λίγο και πάλι μαζί.